Η Μαριλού γράφτηκε στο ΣΥΡΙΖΑ και ξέρεις τι? Είναι πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Όποιος φαντάζεται ότι θα υποχωρήσουμε από αυτή την κόκκινη γραμμή δεν ξέρει πού πατά και πού πηγαίνει. Όποιος φαντάζεται ότι θα υποχωρήσουμε από την ανταλάντευτη θέση μας για την κατάργηση, την ακύρωση, την ανατροπή των μνημονίων δεν έχει ιδέα για την πολιτική και τη θέλησή μας. Δεν έχει καταλάβει με ποιους έχει να κάνει. Και ας γυρίσει να κοιτάξει στο Προεδρείο να δει τους εκπροσώπους της γενιάς της εθνικής αντίστασης που δεν λύγησαν ούτε σε ξερονίσια ούτε σε φυλακές. Δεν θα λυγίσουμε εμείς στους εκβιασμούς των εκπροσώπων της διεθνούς τοκογλυφίας και των εγχώριων εκπροσώπων τους. Δεν θα λυγίσουμε. Η Μαριλού που ζει στο Μαχαλά, η Μαριλού απόφαση έχει πάρει να πάει αλλού, να ανέβει πιο ψηλά. Δεν θα λυγίσουμε. Η Μαριλού αγράμματη μικρή που χαμηλά σαν το φτωχό χορτάρι, θέλει ψηλά να ανέβει σαν δέντρι. Η φτωχή είναι λιγαριά και δεν είναι κύπαριση, κι είναι η ρίζα της τριχή και πολλά κλαδιά δεν μπορεί να τα κρατήσει. Δεν θα λυγίσουμε. Θα έρθει βοριάς, θα έρθει δωριάς και δεν θα τα νιώσει ούτε αυτή τρελή ακόμα, πως μόνο μιας τα πυκνά κλαδιά της θα φιλήσουνε το χώμα. Όποιος φαντάζεται ότι θα υποχωρήσουμε δεν έχει ιδέα για την πολιτική και τη θέλησή μας. Η λιγαριά μας απλώσε κλονιά να πάει ψηλά αφού το είχε τάξει, να φτάσει εκεί που φτάνει η πλατανιά. Δεν θα λυγίσουμε. Η Μαριλού κινάει για τα ψηλά, από ψηλά τον κόσμο να κοιτάξει, τον κόσμο αυτό που ζει στο Μαχαλά. Μα η Μαριλού μαζί φτωχή ήταν λιγαριά και δεν ήταν κύπαριση, και ήταν η ρίζα της ρηχή και πολλά κλαδιά δεν μπορούσε να κρατήσει. Ήρθε βοριάς, ήρθε βοριάς και δεν το κατάλαβε κι αυτή τρελή ακόμα, πως μόνο μιας τα πυκνά κλαδιά της ξαναφίλησαν το χρόνο. Δεν θα λυγίσουμε. Ήρθε βοριάς, ήρθε